Γεια σας. Σήμερα δεν θα παίξουμε στο survival, αλλά θα παίξουμε ένα μικρό βίντεο για να σας δείξω ότι έχω φτιάξει στο creative, στο κάστρο μου. Φτιάχνω ένα κάστρο. Λοιπόν, θα παίξουμε την επόμενη φορά ένα πολεμικό παιχνίδι, όχι Minecraft. Λοιπόν, ώρα να με θαυμάσετε, γιατί αυτό δεν το έχω φτιάξει, δεν το έχετε ξαναδεί. Είναι πολύ ωραίο. Και 1, 2, 3. Να και σκηνή μου. Να και αυτά που έχω φτιάξει. Λοιπόν, αυτό είναι το καμάρι μου, το σπίτι μου, το αγαπημένο μου σπίτι. Το βλέπετε και εδώ. Οπ. Και εδώ. Να και κάτω. Πώς είναι. Είναι σαν αρχαίο. Και πάνω καινούριο, τέλος πάντων. Και πάμε να... από πάνω, ναι, εδώ. Το κρεβάτι. Ταραν. Όλα αυτά. Πάμε στον κάτω όροφο. Και υπάρχει τα πάντα, ό,τι είναι. Έχω βάλει με εικόνες. Ναι, εδώ. Εδώ. Ό,τι υπάρχει. Για παράδειγμα, εδώ. Τα έχω αριθμίσει όλα έτσι. Ναι. Ωραία. Αυτό ήταν το σπίτι. Δεν ξέρω αν σας άρεσε. Άμα σας άρεσε, κάντε like. Όποιοι δεν έχουν κάνει εγγραφή, subscribe δηλαδή, να κάνουν και like και έγγραφη. Λοιπόν, αυτό είναι το κάστρο μου, το ένα μου μικρό σπιτάκι. Δεν το έχω τελειώσει το κάστρο μου, έχω πολλή δουλειά ακόμα. Λοιπόν, είναι ένα μικρό σπιτάκι που έχω φτιάξει, διόροφο. Απέναντι δεν το έχω τελειώσει, έχω και άλλη δουλειά. Το κάστρο μου, αν βλέπετε, έχω και άλλη δουλειά. Πολεμίστρες, τα πάντα. Και έχω βάλει εδώ μέσα, εκτός από τη φωτιά από πάνω, έχω βάλει και νερό. Δεν ξέρω, αλλά είναι ωραίο. Τέλος πάντων, αυτό είναι ο ένας μου κόσμος στο creative που έχω. Λοιπόν, εδώ βλέπετε τα πάντα, ότι είναι τέλειο δηλαδή. Μου πήρε σχεδόν μια ημέρα να το κάνω στο creative. Φανταστείτε στο survival αν το έκανα, να το χτίσω όλο αυτό, πόσο καιρό θα έκανα μόνο να χτίσω το κάτω μέρος. Μόνο το κάτω, γιατί έκανα και λάθη. Λοιπόν, βγαίνουμε. Πάμε σε έναν άλλον κόσμο. Πάμε... σε ένα άλλο κάστρο που έχω. Ελπίζω να σας αρέσουν. Έχω χτίσει γενικώς πάρα πολλά. Εδώ είχα σκάψει ένα ορυχείο και μου βγήκε το σχήμα κλειδί. Πάμε να σας ξαναγήσω. Ένα σπίτι που έχω φτιάξει. Αυτό ήθελα να πετύχω και την άλλη φορά, αλλά εκείνο που είδατε μέσα στο κάστρο, αλλά δεν μπόρεσα και το έκανα αλλιώς. Να βλέπετε για παράδειγμα. Εδώ. Το έχω κάνει. Είναι ψηλό σπίτι. Εδώ. Εδώ πέρα έχω βάλει γραμμή για να πηγαίνω και να έρχομαι από παντού. Και εδώ με έναν μοχλό απλώς σηκώνω για να μπω μέσα. Μπαίνω, κλείνω, πατάω το μοχλό και κατεβάζει το γυαλί. Για να μπορώ να μπαίνω, βγαίνω. Ωραία. Να, πώς είναι. Κλείσουμε και αυτά εδώ. Αν και δεν θα κάνουμε save. Και ας βάλουμε ένα βαγόνι τώρα. Ένα λεπτό, να βάλουμε ένα βαγόνι. Εδώ.
Το βάζουμε. Μπαίνουμε μέσα. Πατάμε το κουμπί και φύγαμε. Μας πάει μόνο του. Δεν χρειάζεται να πατήσουμε τίποτα. Εδώ είναι ένα λουναμπάρκ που δεν έχω τελειώσει. Και φτάσαμε, στο πάρουμε. Γιατί έχουμε εδώ άλλο βαγόνι. Λοιπόν. Και έχουμε ένα χτίριο από άμμο που δεν είναι τίποτε. Δεν έχω σκεφτεί τι να το κάνω. Απλώς εδώ πατάς και σου πετάει βέλη. Λοιπόν, έχει μόνο έναν δίσκο. Μόνο έναν δίσκο. Εδώ, εγώ την πρώτη φορά που τα έφτιαξα ξεχάστηκα και πήγα και το πάτησα. Και μου ήρθαν, κόντεψαν να με σκοτώσουν. Το έχω. Ωραία. Φεύγουμε και από αυτό. Πάμε τώρα στην άλλη γραμμή. Στην άλλη δεν πάει, ναι. Δεν πάει στο κάστρο. Πατάμε και φύγαμε. Λοιπόν. Και φτάνουμε στο κάστρο το οποίο το έχω ασφαλίσει. Όχι με το. Ναι, κάτι εδώ έγινε, δεν ξέρω τι έγινε πραγματικά τώρα. Λοιπόν, όπως το βλέπετε, πως είναι από μέσα. Έχω σφραγίσει κάθε τι πύλες. Τα πάντα. Έτσι το έχω φτιάξει. Βασικά αυτό που φτιάχνω τώρα το άλλο το κάστρο είναι τελείως διαφορετικό. Αυτό το έχω πει να το παίζω και στο Creative. Εδώ πέρα είναι 60 έτσι που έχει και εδώ έχει ένα δίσκο και... Ωραία. Πάμε τώρα εδώ. Να ξέρετε ότι πίσω από κάθε περισσό που έχω βάλει υπάρχει ένα μυστικό δωμάτιο. Λοιπόν, μυστικό να το πούμε κατά κάποιο τρόπο. Γράφουμε ήδη 20 λεπτά. Εδώ έχω ένα σπαθί και αμμούδο. Ναι, πίσω από κάθε. Λοιπόν, πάμε εδώ. Εδώ έχει διάφορα. Έχω βάλει έτσι. Στην τύχη είπα να τα βάλω. Και εδώ έχω βάλει μια πολύ ισχυρή ασπίδα. Την έχω βάλει όταν παίξω ποτέ survival και παίζουμε με παιδιά και πρέπει να με σκοτώσουνε καμιά φορά που παίζω. Περνάμε την ασπίδα μέσα από εδώ και φτάνω εδώ. Ναι. Τέλος πάντων θα ξαναπάει στη θέση του, το έσπασα εγώ γιατί παίζω στο Creative και μπορώ να κοιμάμαι κιόλας. Τα πάντα. Λοιπόν, βλέπετε εδώ τι είναι, πώς είναι. Λοιπόν, το πίσω σημείο πάλι με μοχλό δουλεύει. Ναι, τίποτα. Εδώ πέρα είναι απλώς εδώ πέρα πίσω είναι αυτή η πόρτα, αλλά είναι τείχος. Πάμε σε αυτό εδώ το δωμάτιο, τραβάμε το μοχλό και πάμε εδώ και ο τείχος έχει ανοίξει και μπορούμε τώρα να πάμε στο Nether. Πάει έτσι κυκλικά, για παράδειγμα από εκεί περιστρέφεται και πάει έτσι ως την πόρτα. Θα κάνω κι άλλο ένα βίντεο με αυτό. Θα μην αναρωτιέστε γιατί τα σπάω. Δεν θα είναι έτσι, θα φτιαχτούν από μόνα τους. Δεν θα κάνω αποθήκευση απλώς. Λοιπόν, έχω βάλει και τη λέξη Minecraft. Να και η φάρμα μου. Εδώ. Το οποίο μου έχει ξεφύγει για τα καλά. Λοιπόν, έχω βάλει και υπολεμήσεις. Ωραία. Έχω βάλει το εδώ. Έχω ένα θερμοκήπιο έτσι για πλάκα το έβαλα. Δεν ξέρω αν φυτρώσει. Λοιπόν, έχουμε αυτή τη γραμμή εδώ που θα πάμε με αυτή τη γραμμή στα γρήγορα. Το πατάμε. Μας πάει μόνη της. Και εδώ πέρα έχετε την επιλογή. Εδώ έχετε την επιλογή.
που φαίνεται